Παιδιά, όπως σας είπα, βλέπω πάμε με δυνατά κράτα. Κράτα, τράβα, όχι κράτα, τράβα. Όπως σας είπα, δυναμικά γυρνάμε. Εδώ. Όπως Γιούρεν, είναι πολύ αργά, Θεέ μου, θα με σκοτώσει η μάνα μου. Άντε, γεια. Να το βλέπετε. Wow! Τώρα θα κάνω άλλο. Όπως κάνουμε και ένα εσύ. Τι? Να κάνω κι εγώ ένα. Ναι. Ωραία, μπρο, έλα. Τέτου. 3, 2, 1. Ξανακάνε ένα.